Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε αυτά εδώ τα υπέροχα κολύβα, τα οποία καλώς ή κακώς είναι και αυτά μέσα στο πρόγραμμα της ζωής και κάποιες φορές είναι αναγκαίο να γνωρίζουμε τον τρόπο με τον οποίο θα τα παρασκευάσουμε. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί βήμα-βήμα όλες τις διαδικασίες, ξεκινώντας από την προετοιμασία κάποιων υλικών, όπως για παράδειγμα η προετοιμασία που πρέπει να γίνει για το σιτάρι, κάποιοι ξυλικαρποί που πρέπει να τους ψιλοκόψουμε, που πρέπει να τους καβουρδίσουμε κτλ. Ας δούμε λοιπόν μαζί πολύ προσεκτικά το βίντεο που ακολουθεί και ας σημειώσουμε τα υλικά και την δοσολογία. Στα πλαίσια της προεργασίας λοιπόν θα καβουρδίσουμε 50 γραμμάρια σουσάμι. Καβουρδίζουμε σε χαμηλή φωτιά μέχρι να πάρει ένα ωραίο ξανθό χρώμα το σουσάμι. Προσοχή, όχι δυνατή φωτιά γιατί θα το κάψετε. Όπως βλέπουμε, το σουσάμι έχει αρχίσει και ξανθίζει. Αυτό ακριβώς είναι που θέλουμε. Να πάρει ένα ωραίο σταχύ χρώμα, να αναδείξει τα αιθέρια έλαια του, τα αρώματά του και να γίνει τραγανό. Το σουσάμι μας είναι έτοιμο, το βλέπετε, έχει πάρει χρώμα, οπότε αποσύρουμε από την εστία και θα τοποθετήσουμε σε ένα μπολάκι. Θα συνεχίσουμε με ασπρισμένα αμύγδαλα, δηλαδή αμύγδαλα τα οποία έχουμε βάλει σε νερό να βράσουν για 1 λεπτό και έπειτα έχουμε αφαιρέσει τα φλούδια τους. Θα καβουρδίσουμε λοιπόν αμύγδαλα. Η ποσότητα εδώ ενδεικτικά είναι περίπου στα 200-250 γραμμάρια για έναν μέτριο δίσκο. Αυτά τα αμύγδαλα δεν θα μπουν στο εσωτερικό, θα τα τρίψουμε, θα τα κάνουμε σκόνη και θα καλύψουμε την επιφάνεια, γιατί είναι πολύ πιο ωραίο όταν τελειώνουμε την τελευταία στρώση με αμύγδαλο τριμμένο και όχι με ζάχαρη άχνη. Τα αμύγδαλα είναι έτοιμα, έχουν βγάλει το άρωμά τους, οπότε τα αποσύρουμε από τη φωτιά και θα περιμένουμε να κρυώσουν για να τα τρίψουμε στο μούλτι και να τα κάνουμε πούδρα. Προαιρετικό υλικό 120 γραμμάρια φουντούκι. Εγώ συνήθως δεν βάζω φουντούκια, τώρα έτυχε και είχα στο σπίτι, γι' αυτό και θα βάλω. Θα τα καβουρδίσω λοιπόν για 1-2 λεπτάκια. Συνεχίζουμε με σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί. Η ποσότητα επίσης δεν είναι fix, έχει να κάνει με το μέγεθος του δίσκου σας. Για έναν μέτριο δίσκο θα χρειαστούμε περίπου στο 1-1,5 φλιτζάνι αλεύρι, το οποίο θα το καβουρδίσουμε να ξανθύνει. Μπορείτε να βάλετε και αλεύρι για όλες τις χρήσεις, αλλά αν χρησιμοποιήσετε αυτό το σταρένιο που έχει το υποκίτρινο χρώμα, θα το βρείτε στο εμπόριο με το όνομα ζυμωτό, ζυμώματα, είναι αλεύρι για χωριάτικο ψωμί. Αυτό θα δώσει πολύ καλύτερη γεύση στο τελικό προϊόν. Προσοχή σε πάρα πολύ χαμηλή θερμοκρασία, γιατί το αλεύρι μπορεί να αρπάξει πάρα πολύ εύκολα. Νομίζω ότι στο σημείο αυτό είμαστε καλά, οπότε θα αποσύρουμε το αλεύρι από την εστία. Στο στάδιο λοιπόν της προπαρασκευής έχουμε 120 γραμμάρια αμύγδαλο ασπρισμένο, το οποίο κόβουμε κατά μήκος στα 2, οπότε αυτόματα χωρίζει μόνο του στα 4, βλέπετε. Αυτό είναι το σχήμα που πρέπει να έχει το αμύγδαλο μέσα στο στάρι. Θα συνεχίσουμε λοιπόν μέχρι να κόψουμε όλα μας τα αμύγδαλα. Αυτό που θα πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι
Το μόνο αναγκαίο συστατικό για να φτιάξει κανείς κόλυβα στην πραγματικότητα είναι το σιτάρι και τίποτα άλλο. Παρ' όλα αυτά έχει επικρατήσει από την παράδοση να προσθέτουμε όλα αυτά τα υλικά που σας δείχνω. Και όλα έχουν έναν συμβολισμό. Για παράδειγμα, τα αμύγδαλα, γιατί τα κόβουμε έτσι μακρόστενα? Γιατί συμβολίζουν τα λευκά, τα καθαρά οστά των κεκοιμημένων. Με την ίδια λογική, το ρόδι που θα δούμε παρακάτω συμβολίζει το εν τόπο δροσερό. Ο μαϊντανός που θα χρησιμοποιήσουμε συμβολίζει το εν τόπο χλωερό. Το αλεύρι που καβουρδίσαμε, καθώς και το τριμμένο αμύγδαλο που θα βάλουμε από πάνω, συμβολίζει το ελαφρύ το χώμα που θα συσκεπάσει. Βλέπετε δηλαδή ότι στα πάντα υπάρχει ένας συμβολισμός από πίσω και δεν γίνονται τυχαία. Δεν είναι δηλαδή ότι είναι δική μου, ας πούμε, ιδιοτροπία ότι το αμύγδαλο πρέπει να είναι κομμένο κατά μήκος. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με ένα μπλεντεράκι στο οποίο θα χονδροσπάσουμε τα καρύδια. Θα τα βάλουμε σε ένα μπολάκι. Θα συνεχίσουμε με τα καβουρδισμένα φουντούκια εφόσον έχετε επιλέξει να χρησιμοποιήσετε. Έτοιμο λοιπόν και το φουντούκι μας. Συνεχίζουμε με τα αμύγδαλα που καβουρδίσαμε. Προσοχή! Όχι τα 120 γραμμάρια λευκά αμύγδαλα που κόψαμε καθέτος. Τα αμύγδαλα που καβουρδίσαμε. Στο μπλέντερ και θα τα κάνουμε πούδρα. Αν το μπλεντεράκι είναι μικρό όπως είναι το δικό μου, σε 2 δόσεις. Βλέπετε, σε 2 δόσεις δεν το χώρεσε. Εδώ λοιπόν πούδρα αμυγδάλου. Και το επόμενο υλικό μας, λίγο μαϊντανός, τον οποίο όσο μπορούμε και όσο έχουμε υπομονή θα ψιλοκόψουμε. Τα κοτσανάκια καλό είναι να τα αφαιρέσετε. Δεν είναι ευχάριστο μέσα στα κόλυβα να μασάτε κοτσανάκια από μαϊντανό. Δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη δεξιότητα στην κοπή. Μπορείτε να το κάνετε όπως εγώ. Δηλαδή, κόφτε τα όπως θα τα κόβατε για μια οποιαδήποτε συνταγή και στη συνέχεια πάνω στη σανίδα κοπής κάντε τυχαίες τομές. Εδώ. Θα τα βάλουμε λοιπόν και αυτά σε ένα μπολάκι. Μεγάλη προσοχή, το μαϊντανό θα τον έχετε πλύνει αρκετά νωρίτερα και θα τον έχετε βάλει πάνω σε χαρτί για να στεγνώσει. Μέσα στα κολύβα δεν θέλουμε καθόλου υγρασία, αποφεύγουμε τις υγρασίες. Και τέλος ένα ρόδι καθαρισμένο. Το βλέπετε, καλό είναι τους σπόρους να τους βάλετε όπως τους είχα βάλει και εγώ πάνω σε χαρτί, να απορροφηθεί όλη η περιττή υγρασία. Και τέλος το κύριο συστατικό μας, το οποίο είναι το σιτάρι και θα σας εξηγήσω ευθύς αμέσως την προεργασία. Για την συγκεκριμένη δόση που σας περιγράφω θα χρειαστείτε 250 γραμμάρια ομό σιτάρι. Εσείς όμως μπορείτε να βράσετε όλο το σακουλάκι, αν αγοράσετε σακουλάκι από το σούπερ μάρκετ, είναι 500 γραμμάρια, να ακολουθήσετε ακριβώς τη διαδικασία και στη συνέχεια να χρησιμοποιήσετε το μισό σιτάρι, 250 δηλαδή γραμμάρια, και το υπόλοιπο θα το βάλετε σε μια σακούλα για τρόφιμα και διατηρείτε στην κατάψυξη μέχρι και 6 μήνες. Ποια είναι λοιπόν εδώ η διαδικασία? Πρώτα απ' όλα βάλαμε σε ένα σουρωτήρι το ομό σιτάρι κάτω από τρεχούμενο νερό να πληθεί πάρα πολύ καλά. Στη συνέχεια βράσαμε
το σιτάρι για 1 ώρα, σβήσαμε την εστία και αφήσαμε την κατσαρόλα πάνω στην εστία για άλλα 30 λεπτά. Κατά τη διαδικασία του βρασμού ξαφρίζαμε, αφαιρούσαμε δηλαδή τους αφρούς από την επιφάνεια. Αφού πέρασε λοιπόν η 1 ώρα που βράσαμε και μισή ώρα που αφήσαμε το σιτάρι μέσα στο νερό, αδειάσαμε το περιεχόμενο της κατσαρόλας σε ένα σούρο τυρί και ξεπλύναμε πάρα πολύ καλά με άφθονο τρεχούμενο νερό. Και στη συνέχεια μεταφέραμε το σιτάρι πάνω σε μία καθαρή πετσέτα ή σεντόνι, ό,τι θέλετε, και το απλώσαμε, όπως βλέπετε εδώ, μέχρι να στεγνώσει. Αυτή η διαδικασία το καλοκαίρι μπορεί να πάρει 4 με 5 ώρες. Αν φτιάχνετε κόλυβα χειμώνα, θα συνιστούσαν επιφύλακτα η προεργασία του σταριού να γίνει από την προηγουμένη το βράδυ και να αφήσετε το σιτάρι, όπως το βλέπετε εδώ στην πετσέτα, σκεπασμένο για ένα ολόκληρο βράδυ να στεγνώσει. Αυτή ήταν λοιπόν όλη η προπαρασκευή που απαιτείται και πάμε τώρα λοιπόν να δούμε την σύνθεση. Πώς φτιάχνουμε τα κόλυβα. Αδειάζουμε λοιπόν το σιτάρι σε ένα μεγάλο δοχείο, σε ένα λεκανάκι. Επαναλαμβάνω, 250 γραμμάρια. Θα προσθέσουμε 120 γραμμάρια καρύδι, 120 γραμμάρια αμύγδαλο ασπρισμένο και κομμένο κατά μήκος ώστε να χωρίσει, βλέπετε, σε 4 κομμάτια με ένα κουτάλι ή και με το χέρι ακόμα. Ανακατεύουμε ...50 γραμμάρια σουσάμι καβουρδισμένο, 50 γραμμάρια τριμμένη φρυγανιά, 1 προαιρετικό υλικό 120 γραμμάρια φουντούκι. Αν έχετε βάζετε, αν δεν έχετε δεν βάζετε. Δεν είναι υποχρεωτικό υλικό. Να υπενθυμίσω με την ευκαιρία αυτή, τα κόλυβα εκτός από την σημασία που έχουν στην λειτουργική ζωή της Ανατολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας, δεν παύουν να αποτελούν και μία υπερτροφή, αυτό που λέμε δηλαδή superfoods. Είναι πάρα πολύ υγιεινά. Βλέπετε, όλα μου τα υλικά έχουν στεγνώσει πάρα πολύ καλά, γι' αυτό και το μείγμα δεν έχει λασπώσει. 120 γραμμάρια σταφίδες ξανθές και 120 γραμμάρια σταφίδες μαύρες. Ανακατεύουμε από κάτω προς τα πάνω, αλλά με προσοχή να μην λιώσουμε τα υλικά. Κάποιοι άνθρωποι, αντί για τριμμένη φρυγανιά, χρησιμοποιούν τριμμένα μπισκότα τύπου πτιμπέρ. Μπορείτε εννοείται να χρησιμοποιήσετε μπισκότο τριμμένο, δίνει και έξτρα γεύση. Προσωπικά δεν μου αρέσει. Στο σημείο αυτό θα προσθέσω τον μαϊντανό. Βλέπετε πολυχρωμία καρπών της γης. Αυτό είναι άλλωστε και το νόημα. Το σιτάρι έχει την έννοια του σπόρου που θα ταφεί μέσα στο έδαφος, θα σαπίσει και θα δώσει ένα καινούριο φυτό, ακριβώς δηλαδή ό,τι θεωρεί η Ορθόδοξη παράδοση, ό,τι συμβαίνει και με εμάς τους ανθρώπους. Μετά την ταφή θα επακολουθήσει η Ανάσταση και μια μέλουσα ζωή στην ουράνια βασιλεία. Και
Το τελευταίο μας συστατικό είναι το ρόδι. Θα προσθέσουμε λοιπόν και το ρόδι μας. Ένα ρόδι καθαρισμένο. Και ανακατεύουμε πλέον με πολύ προσοχή να μην σπάσουμε το ρόδι. Και ολοκληρώσαμε το πρώτο στάδιο της Παρασκευής. Το επόμενο στάδιο είναι να βάλουμε τα κόλληβα στο δίσκο και να κάνουμε το κλείσιμο. Και βέβαια το στόλισμα. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν έναν ειδικό δίσκο για κόλληβα ή πολύ απλά ένα οποιοδήποτε ταψάκι τύπου Pyrex. Και αν θέλετε να το διακοσμήσετε, μπορείτε να αγοράσετε δαντέλα χάρτινη, βλέπετε, πωλείται στο εμπόριο, την οποία θα βάλετε εδώ στα πλάγια. Θα το ντύσετε γύρω γύρω, βλέπετε. Θα διάσουμε λοιπόν τα κόλληβα στο δίσκο μας. Και θα τα στρώσουμε. Βλέπετε. Τα απλώνουμε χωρίς να πιέζουμε. Ξαναλέω, δεν θέλουμε να λιώσουμε ούτε το ρόδι ούτε το μαϊντανό. Δεν θέλουμε να βγουν υγρασίες. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα καλύψουμε με το αλεύρι που καβουρδίσαμε, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε και ως ένα μονοτικό στρώμα, θα λέγαμε κατά κάποιο τρόπο, ώστε να μην έρθει η ζάχαρη άχνη σε επαφή με τα υλικά και υγρασιάσει, γιατί και η υφή της δεν θα είναι ωραία, αλλά και θα κυτρινήσει, δεν θα φαίνεται καθόλου ωραία. Γι' αυτό το λόγο δεν βάζουμε ποτέ τη ζάχαρη μέσα στα κόλληβα. Τη ζάχαρη τη βάζουμε από πάνω και πριν τα μοιράσουμε απλά ανακατεύουμε. Εδώ λοιπόν εγώ τώρα θα βάλω μια στρώση αλεύρι. Υπενθυμίζω, αλεύρι στα αρένιο για ζυμωτό ψωμί, το οποίο έχουμε καβουρδίσει πάρα πολύ καλά. Και τώρα με ένα κομμάτι χαρτί κουζίνας ή με ένα πανάκι καθαρό θα πιέσουμε απαλά την επιφάνεια να στρώσουμε το αλεύρι. Βλέπετε, πιέζω πάρα πολύ απαλά όμως. Χρειάζεται λίγο αλεύρι ακόμα, θα το βάλουμε. Θα συνεχίσουμε από πάνω με ζάχαρη άχνη, 200 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, την οποία για μεγαλύτερη ευκολία μπορείτε να την ρίξετε με ένα σουρωτήρι. Θα στρώσουμε λοιπόν και τη ζάχαρη άχνη με το χαρτάκι μας. Βλέπετε. Και τέλος θα κλείσουμε με το αμύγδαλο που καβουρδίσαμε. Αυτό είναι προαιρετικό βήμα, αλλά είναι πολύ πιο καλά τα κόλληβα με αυτόν τον τρόπο. Οι περισσότεροι τα κλείνουν με ζάχαρη άχνη και όχι με αμύγδαλο. Και βέβαια με το χαρτί μας θα στρώσουμε πάλι την επιφάνεια.
Και πλέον το μόνο που απομένει είναι ο στολισμός. Για το στολισμό μπορείτε να αγοράσετε έτοιμα ζαχαρωμένα λουλούδια ή μπορεί να διακοσμήσετε μόνοι σας με σταφίδες, καρύδια, αμύγδαλα. Το σημαντικό είναι το εξής, να μπει ένας σταυρός στη μέση και αν πρόκειται για 40 εξάμηνο ή χρόνο να μπουν και τα αρχικά του θανόντος. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Τώρα, από εκεί και πέρα, ανάλογα με το πόση διάθεση έχετε και το πόσο πιάνει το χέρι σας, μπορείτε να διακοσμήσετε. Μπορείτε λοιπόν να αγοράσετε έναν ζαχαρωτό σταυρό, όπως είναι αυτός εδώ που βλέπετε, ή να φτιάξετε με καρύδι ένα σταυρό, όπως σας είπα. Εγώ λοιπόν θα βάλω τον ζαχαρωτό σταυρό εδώ στο κέντρο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ζαχαρωτά αρχικά, πωλούνται στο εμπόριο. Εγώ λοιπόν θα βάλω εδώ 2 αγγελάκια ζαχαρωτά και 2 εδώ. Θα βάλω εδώ στη βάση του σταυρού 2 περιστέρια. Δείτε τι όμορφα που είναι. Θα βάλω εδώ ένα τριαντάφυλλο και ένα εδώ. Αν δεν θέλετε να μπείτε στο έξοδο ή στον κόπο του να προμηθευτείτε έτοιμα ζαχαρωτά στολίδια, μπορείτε απλά να φτιάξετε μαργαρίτες. Να σας δείξω εδώ πώς. Εδώ, βλέπετε. Θα φτιάξω και άλλη μία εδώ. Εδώ όπως βλέπετε έχω βάλει τα 2 περιστέρια στη βάση του σταυρού, πηγαίνουν προς το σταυρό, ενώ τα 2 περιστέρια που φεύγουν από το σταυρό συμβολίζουν τη ψυχή στην ανωδική της πορεία. Γενικότερα μπορούμε να μιλάμε ώρες για τη διακόσμηση, δεν είναι το πιο δυνατό μου σημείο για να είμαι ειλικρινής. Μπορείτε όμως να βρείτε πάρα πολλές ιδέες και φωτογραφίες στο ίντερνετ για το πώς μπορείτε να φτιάξετε τον σταυρό, να φτιάξετε διάφορες έτσι μαργαριτούλες με απλά υλικά, καρύδι, αμύγδαλο, σταφίδα και ρόδι. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, κόλυβα ή αλλιώς στερνά, μια ωραία παράδοση της Εκκλησίας για να θυμόμαστε τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Με την ευκαιρία θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που στηρίζετε το κανάλι με like, με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, με τα σχόλιά σας και βέβαια κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα της κοινωνικής δικτύωσης. Να θυμίσω ότι είμαι εδώ και παραμένω στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση ή απορία έχετε σχετικά με αυτή ή οποιαδήποτε άλλη συνταγή. Σας ευχαριστούμε λοιπόν που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.